Λοιπόν, Εμμανουηλής λοιπόν Απόστολος, έτσι, ξωτογραφευτής του Καπίνας Φιλαδέλφειας Νέας Καλκιδόνας, σε Γουά. Η ομιλία αυτή σε πιο επιστημονικό επίπεδο έγινε στο 22ο Πανελλήνιο Συνέδριο Φυσικοθεραπευτών, το οποίο έγινε από τις 7 μέχρι τις 9 Δεκεμβρίου του 12. Εκεί είχα τη χαρά και την τιμή να εκπροσωπήσω τους φυσικοθεραπευτές των ΚΑΠΗ σε ένα θέμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό για την τρίτη ηλικία και έχει να κάνει με την πρόληψη στις πτώσεις, τα προβλήματα ισορροπίας και πώς μπορούμε να μετριάσουμε τους κινδύνους όσον αφορά το πέσιμο. Κυρίες και κύριοι, ο αντίπαλός μας θα δείτε ποιος είναι. Είναι αυτός εδώ που δείχνει το βελάκι, το έδαφος. Λέει, αν πέσεις θα βρίσκομαι εκεί. Εάν βρίσκεται όμως εκεί, σημαίνει ότι εμείς θα έχουμε απώλειες. Ή μικρές ή μεγάλες. Αυτό θα εξαρτηθεί. Λέγοντας για ισορροπία, εννοούμε την ικανότητα του ελέγχου του κέντρου βάρους του σώματος πάνω από τη βάση στηρίξεως μέσα σε ένα δεδομένο περιβάλλον αισθητικότητας. Εννοούμε δηλαδή το κέντρο βάρους του σώματός μας, νοητά περίπου είναι ο αφαλός μας, έτσι, στη βάση στηρίξης που είναι τα πόδια μας. Λοιπόν, έχει άμεση και στενή σχέση με τον συντονισμό και την ευκαινησία. Θα πούμε παρακάτω αυτές τις δύο έννοιες τι σημαίνουν. Στην τρίτη ηλικία λοιπόν έχουμε μείωση της ικανότητας για ισορροπία. Τα αίτια είναι διάφορα. Είναι γεγονός ότι προλαμβάνουμε την πρόληψη και την έγκαιρη διάγνωση, στην οποία μεγάλο ρόλο και σημαντικό παίζει ο διεπιστημονικός ρόλος. Δηλαδή το να συνεργαστούν επιστημονικές ειδικότητες παρέα για να λύσουν το πρόβλημα. Εάν δεν γίνει κάτι τέτοιο, τότε θα χρειαστεί αποκατάσταση. Λοιπόν, και στην μια περίπτωση και στην άλλη όμως, το ένα και το άλλο χρειάζονται ασκήσεις για να γίνει αυτό. Η εμφάνιση της αστάθειας είναι η βασική αιτία των πτώσεων σε ποσοστό 12% σε κάτω από τα 70 χρόνια ηλικιωμένους, σε 30% πάνω από τα 75% και σε ένα ποσοστό 46% πάνω από τα 85%. Οι γυναίκες έχουν 30% πιθανότητες να πέσουν, ποσοστό διπλάσιο από ότι οι άντρες. Πέσιμο στο σπίτι. Οι πτώσεις είναι αιτίες των 2 τρίτων θανάτων από ατυχήματα σε άτομα πάνω από τα 75 χρόνια. Τα ατυχήματα με τη σειρά τους είναι ο 5ος βασικός λόγος θανάτου σε άτομα πάνω από τα 65 χρόνια. Σε κάθε 20 περίπου πεσήματα συμβαίνει ένα κάταγμα. Συνήθως στο ισχύο, στο βοφό, ή στο καρπό ή στην κνήμη. Η αστάθεια τώρα. Η έλλειψη σταθερότητας στην όρθια στάση ή στην βάρηση που οδηγεί σε αυξημένο κίνδυνο πτώσεως. Αυτό είναι η αστάθεια. Λοιπόν, αν προσπαθήσουμε να στηριχθούμε στο ένα πόδι, θα δούμε ότι η σταθερότητά μας είναι πολύ μειωμένη. Αν προσπαθήσουμε όμως να σταθούμε κανονικά με τα πόδια σε διάσταση, ανοιχτά τα πόδια, όπου μεγαλώνει η βάση στηρίξεως, τότε έχουμε αυξημένη σταθερότητα και επομένως λιγότερο κίνδυνο για πέσιμο. Ποια είναι λοιπόν τα αίτια της αστάθειας? Πρώτον, ένας τραυματισμός, παραδείγματος χάρη στο κεφάλι. Δεύτερον, ένας λιμωγόνος παράγοντας, είτε στο αυτί, κυρίως στο αυτί και κυρίως στο λεγόμενο ευθυσιαίο νεύρο. Μπορεί να είναι η ανεμία. Μπορεί να είναι μια δυσλειτουργία που συνοδεύει το εγκεφαλικό επεισόδιο. Μπορεί να είναι παθολογικά αίτια, καρδιολογικά προβλήματα, υπόταση, αρρυθμία. Μπορεί επίσης να είναι και ο ζαχαρότης διαβήτης. Επίσης, οπτικά προβλήματα. Όταν δεν βλέπουμε καλά και δεν έχουμε πάει στο γιατρό για να μας φτιάξει τα γυαλιά μας ενδεχομένως, έτσι, αν χρειάζεται κτλ. Είναι ένας λόγος αυτός για να πέσουμε. Προβλήματα επίσης της λειτουργίας στο κεντρικό νευρικό σύστημα.
εκφύλιση, λέμε, της παρεγκεφαλίδας. Παρεγκεφαλίδα, σημειώστε, είναι ένα πραγματάκι, ένας αθένας, έτσι, ο οποίος είναι μικρογραφία του εγκεφάλου μας και ο οποίος βρίσκεται στο πίσω μέρος του εγκεφάλου και κάτω από τον εγκέφαλο. Λοιπόν, εκφυλιστικές νόσεις, παραδείγματος χάρη νόσος του Πάρκινσον ή νόσος του Μενιέρ. Σκελετικές αλλαγές. Μυϊκή δηλαδή αδυναμία, οστεοαρθρίτιδα στα γόνατα, στα ισχύα, εκφυλιστικές παθήσεις της σπονδυλικής στήλης. Ψυχογενή προβλήματα. Το άγχος, ο πανικός, καμιά φορά προσποίηση της ύπαρξης νόσου. Και εδώ θέλω να σας πω ότι όταν λέμε προσποίηση της ύπαρξης νόσου, μερικοί άνθρωποι, ηλικιωμένοι, τυχαίνει καμιά φορά να νιώθουν εγκατάλειψη. Εγκατάλειψη από το περιβάλλον τους, από τα παιδιά τους, από τους συγγενείς τους κτλ. Για να προκαλέσουν λοιπόν το ενδιαφέρον αυτών των ανθρώπων, μπορεί να τους οδηγήσει σε αυτό που λέμε προσποίηση ύπαρξης νόσου, η οποία όμως θέτει σε κίνδυνο το άτομο για πτώση. Ή επίσης μια φοβία. Επίσης ιατρογενείς λειτουργίες, όπως είναι οι παρενέργειες στα φάρμακα. Ιδιαίτερα φάρμακα που έχουν να κάνουν με την πίεση. Ποιος είναι τώρα ο μηχανισμός της ισορροπίας? Το ότι περπατάμε σε όλους μας φαίνεται κάτι αυτονόητο. Δεν είναι όμως αυτονόητο. Για να συμβεί αυτό, το να είμαστε όρθιοι και να περπατάμε, είναι μια πολύπλοκη διαδικασία, την οποία βέβαια εσείς δεν μπορείτε να την ξέρετε. Μια έτσι αδρή ιδέα θα σας δώσω τώρα, το πώς γίνεται, πόσα πράγματα πρέπει να δουλέψουμε συγχρόνως για να μπορούμε να είμαστε όρθιοι και να περπατάμε. Λοιπόν, το ένα είναι τα αισθητήρια συστήματα, τα οποία δίνουν ακριβή πληροφόρηση περί της θέσεως του σώματός μας σε σχέση με το περιβάλλον. Και αυτά τα αισθητήρια συστήματα είναι η όραση, η ακοή, η αφή, όσον αφορά την ακοή κυρίως το ευθουσαίο λεγόμενο σύστημα, αισθητήρες ιδιοδεκτικότητας, είναι κάτι, όπως τα λέγαμε εμείς οι νεότεροι, τα τσιπάκια που λέμε, έτσι, στα κομπιούτερ, τα οποία υπάρχουν γύρω-γύρω από τις αρθρώσεις και δίνουν πληροφορίες στον εγκέφαλο ανά πάσα στιγμή που βρίσκεται το κάθε μας μέλος. Είναι η παρεγκεφαλίδα. Η παρεγκεφαλίδα είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως, έτσι. Ένα πραγματάκι μικρογραφία του εγκεφάλου, πίσω και κάτω από τον εγκέφαλο, που είναι υπεύθυνο για τον μυϊκό τόνο, δηλαδή την ελάχιστη σύσπαση που πρέπει να κάνουμε εμείς, ώστε να μπορούμε να σταθούμε όρθιοι. Λοιπόν, επίσης είναι η δυνατότητα του εγκεφάλου μας να επεξεργαστεί την πληροφορία που θα πάρει. Εάν δηλαδή ένας άνθρωπος έχει νοητική υστέρηση, έτσι, έχει και αυξημένη πιθανότητα να πέσει. Γιατί δεν μπορεί να επεξεργαστεί ο εγκέφαλός του τις πληροφορίες που παίρνει από τα πόδια του. Επίσης είναι οι κινήσεις και οι αρθρώσεις που πρέπει να κάνουν συνδυασμένες κινήσεις για να διατηρηθεί η ισορροπία. Όταν κάποιοι μυς δουλεύουν, σφίγγουν, κάποιοι άλλοι μυς πρέπει να χαλαρώσουν για να γίνει η κίνηση. Έτσι. Εάν λοιπόν δεν υπάρχει αυτή η συνδυασμένη κίνηση, τότε πάλι έχουμε κίνδυνο να πέσουμε κάτω. Ο έλεγχος λοιπόν της ισορροπίας, όπως είπα και προηγουμένως, είναι αυτόματος. Δεν χρειάζεται, δηλαδή δεν το σκεφτόμαστε τι πρέπει να κάνουμε για να περπατήσουμε. Εάν όμως για κάποιο λόγο δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό και χρειάζεται αυξημένη προσπάθεια για να μπορούμε να σταθούμε, τότε υπάρχει ελαττωμένη προσοχή. Προσέχουμε μόνο αυτό, δηλαδή να μην πέσουμε. Πού θα πιαστούμε, τι θα κάνουμε. Και όταν λοιπόν υπάρχει ελαττωμένη προσοχή, επέρχεται η κούραση. Η κούραση είναι μεγάλος παράγοντας για πτώση. Λοιπόν, η μειωμένη λοιπόν ισορροπία είναι η μία ακριβής πληροφόρηση που βρίσκεται το κέντρο βάρους του σώματος και οι ανεπαρκώς ή οι ανεπαρκώς εκτελούμενες κινήσεις, ώστε το κέντρο βάρους του σώματος να έρθει σε κατάσταση ισορροπία. Αλλά υπάρχει όμως και η πιθανότητα να υπάρχει συνδυασμός και των δύο. Δηλαδή και ακριβής πληροφόρηση και ανεπαρκώς εκτελούμενες κινήσεις. Στην αρχή μιλήσαμε για το συντονισμό και την ευκαινησία, που είναι απαραίτητα στοιχεία για την ισορροπία. Όταν λέμε συντονισμό, εννοούμε την ικανότητα της αβίαστης, χωρίς ζόρι δηλαδή, πραγματοποίησης ήπιων και ελεγχόμενων κινήσεων με βέλτιστη αλληλεπίδραση της μυϊκής λειτουργίας. Αυτό που είπαμε δηλαδή, πότε θα σφίξουν οι μέλης, πότε θα χαλαρώσουν οι άλλοι.
Η ευκαινησία απ' την άλλη είναι ο συνδυασμός του συντονισμού και της ταχύτητας, που δίνει την ικανότητα να πραγματοποιεί το άτομο δραστηριότητες οι οποίες απαιτούν ταχύτατη αλλαγή στην κίνηση ή και στην κατεύθυνση. Προχωράμε ίσια, ξαφνικά για κάποιο λόγο θυμηθήκαμε κάτι, αλλάζουμε κατεύθυνση. Αυτή η αλλαγή της κατεύθυνσης είναι ένας παράγοντας που μπορεί να μας κοστίσει και πέσιμο, εάν τυχόν δεν δουλεύουν όλα σωστά. Τόσο ο συντονισμός όσο και η ευκαινησία είναι άρρηκτα συνδεμένα στοιχεία με την ισορροπία. Ποια είναι λοιπόν τα μέτρα πρόληψης? Κατά πρώτον, η υπόθεση με παπούτσια που θα έχουν αντιολισθητική και επίπεδη σώλα. Δεύτερον, αφαίρεση από το διάκοσμο του σπιτιού εμποδίων και τυχών κινδύνων. Παραδείγματος χάρη κλειστερά χαλιά και μετακινούμενα έπιπλα, καθώς επίσης και ύπαρξη αγκαταστασίας στο σπίτι. Μπερδεύονται τα πόδια μας, πέφτουμε κάτω. Χρειάζεται επίσης τοποθέτηση μπαρών και κουπαστών με αντιολισθητικές λαβές όπου χρειάζεται. Στο μπάνιο, στις σκάλες και οπουδήποτε αλλού έτσι χρειαζόμαστε. Χρειάζεται πολλές φορές, κάποιοι από εσάς χρησιμοποιείτε ήδη βοηθήματα, δηλαδή μπαστούνι, απλό μπαστούνι ή ένα με 4 ποδαράκια που υπάρχει, καμιά φορά και πι, ανύψωση της δεκάνης του μπάνιου και οτιδήποτε άλλο θα μας διευκολύνει τη ζωή μας. Ύπαρξη διακοπτών φώτων σε κατάλληλες θέσεις στα δωμάτια. Ούτε να είναι πολύ χαμηλά ώστε να σκύβει το άτομο, ούτε πολύ ψηλά να τεντώνεται για να φτάσει. Στους δρόμους της πόλης χρειάζεται ιδέουσα προσοχή από τους τοπικούς άρχοντες, επαρκής φωτισμός, ράπες πεζοδρομίων, μη σωστή τοποθέτηση πλακών των πεζοδρομίων, ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο πολλοί από εσάς αντιμετωπίζετε, ανυψωμένες πλάκες στα πεζοδρόμια, λακκούβες, ύπαρξη κουπαστών στα κτίρια, ύπαρξη ζαρτινιέρων στα πεζοδρόμια, με αποτέλεσμα το στένεμα σε κάποιες περιπτώσεις του ωφέλιμου χώρου, χρήση των πεζοδρομίων και άλλα. Επίσης, άλλες ρυθμίσεις ελλείψεων που θα εντοπιστούν από κάποιον πραγματογνώμονα επιτόπου. Έβδομο, χρειάζεται προσπάθεια έγκαιρης διάγνωσης του κινδύνου για πτώση. Δηλαδή, να δούμε έναν άνθρωπο, να τον εξετάσουμε και να δούμε αν έχει μεγάλες πιθανότητες να πέσει. Με χρήση διάφορων ειδικών δοκιμασιών και επίσης της τεχνολογίας. Ένα πρόγραμμα αυτό τεχνολογικό είναι το λεγόμενο iConfess, το θα σας δείξω παρακάτω τι είναι αυτό, και επίσης ένα πρόγραμμα που υπάρχει σε ένα κομπιουτεράκι ειδικό που έχουμε εμείς, που έχουν νεότεροι, το iPad που λέγεται. Το πρόγραμμα γυμναστικής επίσης τέλος με εξειδίκευση στην πρόληψη πτώσεων. Εκεί θα κάνουμε στο τέλος μια ιδιαίτερη επισήμανση. Αυτό εδώ πέρα είναι το προγραμματάκι το πρώτο που σας είπα, το iConfess. Τι είναι αυτό? Έχεις ένα κομπιουτεράκι μπροστά σου, το οποίο έχει 4 φατσούλες. Λοιπόν, βλέπετε χαμογελαστή, κάπως πιο σοβαρή, πολύ σοβαρή και θλιμμένη. Λοιπόν, αυτό έχει κολλίτσες. Δείχνει εδώ πέρα τώρα τον άνθρωπο, ο οποίος έχει πάρει τη σκούπα και την ηλεκτρική σκουπίζει. Λοιπόν, ανάλογα πόσο εύκολα μπορεί να κάνει τη δουλειά αυτή ο άνθρωπος αυτός, εάν μπορεί να την κάνει εύκολα, πατάει τη χαμογελαστή φατζούλα, εάν λιγάκι προβληματίζεται, είναι πιο σοβαρός, όταν είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα να βλέπει ότι είναι πολύ σοβαρός, και όταν ζορίζεται, είναι κατακόκκινος. Λοιπόν, πέρα από αυτή τη φωτογραφία με την σκούπα, υπάρχουν άλλες φωτογραφίες που δείχνουν το άτομο να μπαίνει να κάνει μπάνιο μέσα στην μπανιέρα, να προσπαθεί να φτάσει σε ένα ντουλάπι κάποια πράγματα που θέλει στην κουζίνα κτλ. Ανάλογα λοιπόν αυτά, πατάει και ανάλογα τη φατσούλα. Με αποτέλεσμα, όταν θα έρθει ο ερευνητής στο τέλος, θα δει πόσες φατσούλες είναι συγκεκριμένες από την κάθε μία και θα κρίνει εάν τυχόν το άτομο αυτό είναι επικίνδυνο για να πέσει. Υπάρχει λοιπόν και το άλλο, το Wi-Fi της Nintendo. Είναι ένα ξεκίνησε σαν παιχνίδι για τους πιτσιρικάδες, πιτσιρίκες, και έχει εξελιχθεί σε ένα καλό εργαλείο για τους επιστήμονες για την πρόληψη των πτώσεων. Βλέπετε εδώ την κυρία, έτσι, η οποία έχει ανέβει επάνω σε μια πλατφόρμα, η οποία έχει αισθητήρες συνδεμένους με την οθόνη εδώ και με ένα κομπιούτερ. Λοιπόν, ο σκοπός της είναι η
πλαίσιο και να πέσουν κάτω από εδώ. Εάν τα καταφέρνει καλά για κάποιο χρονικό διάστημα, σημαίνει ότι έχει καλή ισορροπία. Διαφορετικά είναι υποψήφια για πτώση. Εκεί πέρα που θα δώσουμε τώρα στην ιδιαίτερη βαρύτητα είναι η γυμναστική. Το πρώτο πρόγραμμα λοιπόν γυμναστικής που υπάρχει, στο οποίο θα ασχοληθούμε ιδιαίτερα στη συνέχεια, είναι το πρόγραμμα Otago. Έχει πάρει την ονομασία από τη μια πόλη στη Νέα Ζηλανδία, στην οποία δύο ερευνητές, ο καθηγητής Τζον Κάμπελ και η κυρία Κλέρ Ρόμπερτσον, βρήκαν ότι μια σειρά από ασκήσεις βοηθάνε στην πρόληψη των πτώσεων. Τι ακριβώς είναι? Είναι ένα σύνολο από θεραπευτικές, θα λέγαμε, ασκήσεις, οι οποίες έχουν προταθεί μετά από 7 τυχιοποιημένες μελέτες και έχουν αποδείξει την αποτελεσματικότητά τους στην πρόληψη πτώσεων σε άτομα άνω των 65 χρονών. Έχουν σχεδιαστεί βασικά να γίνονται στο σπίτι, χωρίς επιτήρηση, μετά από κάποια εκπαίδευση και με κάποια βοήθεια κατά διαστήματα, όπως θα δείτε στην επόμενη διαφάνεια, ώστε να διαπιστώσουμε ότι τα άτομα τις εκτελούν και ότι προοδεύουν σε αυτές. Το πρόγραμμα λοιπόν αυτό καθ' αυτό έχει δημιουργεί για να γίνεται στο σπίτι. Στην Ελλάδα όμως το να πεις στον ηλικίο μου λέω κάτσε στο σπίτι και ασχολήσουμε με αυτό είναι μάλλον δύσκολο έως αδύνατο. Γι' αυτό καλούμαστε εμείς οι γνώστες, να το πούμε έτσι, να τους φέρουμε στους χώρους δουλειάς, στα καπί και να τους εκπαιδεύσουμε εκεί πέρα έστω μία και αν καταφέρουμε κάποια στιγμή και δεύτερη φορά. Το πρόγραμμα λοιπόν αυτό έχει ένα σχεδιασμό παρακολούθησης, ο οποίος ξεκινάει από την πρώτη εβδομάδα, την δεύτερη, την τέταρτη και την 8η εβδομάδα. Επίσης τον πρώτο μήνα, τον δεύτερο, τον τρίτο, τον τέταρτο, τον πέμπτο και τον έκτο μήνα. Σε όλα αυτά τα στάδια αξιολογείται το άτομο. Ένα άλλο πρόγραμμα ασκήσεων είναι οι λεγόμενες ασκήσεις του Τσάι Τσι. Είναι είδος πολεμικής τέχνης που μας έρχεται από την Κίνα. Ξεκινάει περίπου από το 470, άλλοι λένε και από το 700 μετά Χριστό, και ήταν πολεμική τέχνη των ταοιστών μοναχών, από τις οποίες έχουν πάρει τις κινήσεις τους οι δυτικοί και κάποιες κινήσεις από αυτές τις έχουν κάνει ασκήσεις για πρόληψη των πτώσεων. Δίνει έλεγχο του κέντρου βάρους του σώματος πάνω από τη βάση στηρίξεως, προσανατολισμό της ορθίας τάσεως, βελτίωση του έργους κίνησης και δίνει έμφαση κυρίως στην κοιλιά και στα κάτω άκρα. Υπάρχουν επίσης οι ασκήσεις από τη γιόγκα. Γιόγκα στα σανσκριτικά, δηλαδή σε μια ινδική διάλεκτο, σημαίνει την ένωση. Την ένωση του νου, του σώματος και του πνεύματος σύμπαντος. Δίνει σημασία στην αναπνοή, στη δύναμη και ευηλυσία του κορμού και φυσικά στην άσκηση του νου. Τρίτον είναι οι ασκήσεις πιλάτες. Είναι πρόγραμμα, ενδεχομένως να ρωτήσετε κάποια από τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας, μάλλον τα εγγόνια σας, κάποια από αυτά μπορεί να γνωρίζουν. Λοιπόν, είναι ένα πρόγραμμα που το έχει φτιάξει ο γυμναστής Γιώζεφ Πιλάτες και στοχεύει κυρίως στην εκγύμναση του κορμού και στους μακρούς μυς. Δίνει τη δυνατότητα βελτίωσης της ισορροπίας, της τάσεως του σώματος, της ευληγησίας και όσο γίνεται άμεσης αντίδρασης του σώματος. Ας δούμε τώρα το πρόγραμμα που εφαρμόζουμε εδώ στο καπί μας. Το πρόγραμμα αυτό λέει η ενδυνάμωση και η ισορροπία, έτσι. Πρέπει ο εκπαιδευόμενος να σιγουρεύεται ότι η καρέκλα που θα χρησιμοποιεί θα είναι γερή και σταθερή. Φορά άνετα ρούχα και υποδήματα που υποστηρίζουν σωστά τα πόδια. Ετοιμάζει ένα μέρος του σπιτιού, εμείς θα ετοιμάζουμε το χώρο εδώ πέρα, για να μπορεί να κάνει τις ασκήσεις του και έχει έτοιμο όταν μπορεί και ένα λιμάνι γυμναστικής για να ξεκινήσει. Ενώ ασκείται, αν αισθανθεί πόνο στο στήθος, ζάλει η σοβαρή δυσφυγεία, σταματά αμέσως και μιλά με τον γιατρό του. Ή καλεί ένα ασθενοφόρο, αν αισθάνεται πολύ άσχημα και τα συμπτώματα δεν σταματούν όταν σταματάει η άσκηση. Αυτό μην σας φαίνεται πολύ τρομοκρατικό, απλά σαν γενικόλογο λέγεται, για να είμαστε καλυμμένοι σε κάθε περίπτωση. Εννοείται άνθρωποι με πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας, όπως θα δείτε παρακάτω, δεν μπορούν να πάρουν μέρος στο πρόγραμμα. Εάν αισθανθεί πόνος στις αρθρώσεις, στους μυς, σταματά, ελέγχει τη θέση του και ξαναπροσπαθεί. Εάν ο πόνος επιμένει, ζητά τη συμβουλή του εκπαιδευτή του. Ξεκινάμε λοιπόν με ασκήσεις προθέρμανσης. Πάντα ξεκινάει με προθέρμανση το άτομο για να προετοιμάσει το σώμα του για τις κυρίως ασκήσεις. Υπάρχουν 4 ασκήσεις προθέρμανσης και πρέπει να ολοκληρωθούν όλες. Ξεκινάει λοιπόν πρώτον με βήματα.
κάνει επιτόπου βήματα. Κατόπιν γυρίζει κυκλικά τους ώμους από τη μια πλευρά και από την άλλη. Κοιτάει να κάνει ευληγησία στην ποδοπνημική. Κάνει δηλαδή τη μία του πόδι τσαρούχη επάνω, την άλλη τα δάχτυλα κοιτάνε προς το έδαφος κάτω. Κάνει στροφές στη σπονδυλική στήλη. Όπως είδατε, και έτσι θα πάνε σχεδόν όλες οι ασκήσεις. Είναι ασκήσεις εύκολες, δεν είναι δύσκολες να σας βάζουν να ζορίζεστε ιδιαίτερα. Έτσι. Δεν είναι πράγματα τα οποία είναι έξω από τις ικανότητες σας. Τώρα μετά υπάρχουν οι κυρίως ασκήσεις. Υπάρχουν 8 ασκήσεις και πρέπει να ολοκληρωθούν όλες. Καλά θα είναι να γίνονται 2 φορές την εβδομάδα και τις υπόλοιπες μέρες της εβδομάδας περπάτημα. Οι 3 πρώτες ασκήσεις σκοπό έχουν να βοηθήσουν την ενδυνάμωση των οστών και των μειών. Αποκαθιστεί σε όρθια θέση. Κάτι που το κάνουμε καθημερινά. Σημειωτέων αυτές οι ασκήσεις μπορούν να γίνουν και πιο εύκολες και πιο δύσκολες, έτσι, ανάλογα την ικανότητα του κάθε ατόμου. Ενδυναμώνουμε το πάνω μέρος της πλάτης. Εδώ το άτομο έχει ένα λιμάνι που κρατάει στα χέρια, το κρατάει μπροστά και μετά του φέρνει τους ώμους προς τα πίσω και τα χέρια του. Υπάρχει ενδυνάμωση της έξω πλευράς του μυρού. Με το λιμάνι, όπως το βλέπετε εδώ πέρα, έτσι, να είναι στα γόνατα, εκεί και μετά φέρνει τα πόδια προς τα έξω. Ο ημάνας είναι σταθεροποιημένος εκεί, δυναμώνει λοιπόν την έξω πλευρά του μυρού. Οι 5 επόμενες ασκήσεις προορίζονται για να βελτιώσουν την ισορροπία και τον συντονισμό. Σηκωνόμαστε στις στέρνες. Περπατάμε στα δάχτυλα. Μπορεί να το κάνει είτε κρατώντας, είτε αν είναι πιο έτσι ευλίγιστος και έχει καλά αναγκαστικά και χωρίς να κρατιέται. Σηκώνουμε τα δάχτυλα το ποδί προς τα πάνω. Σημειωτέται εδώ πέρα να κάνω μια παρένθεση ότι δεν έχουμε να κάνουμε με το τι κάνει ο διπλανός μας. Ο διπλανός μας μπορεί να φέρει και το πόδι του πίσω από το σβέρκο. Δεν κοιτάμε αν το κάνει αυτός και εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε. Κοιτάμε μέρα την μέρα, εβδομάδα την εβδομάδα, μήνα το μήνα, εμείς ατομικά να βελτιωνόμαστε. Ατομικά. Δεν κοιτάμε τι κάνει ο καθένας δίπλα μας που κάνει τις ασκήσεις. Δεν χρειάζεται δηλαδή να απογοητευόμαστε αν κάποιος κάνει καλύτερα τις ασκήσεις από εμάς. Σκοπός μας είναι εμείς οι ίδιοι ατομικά να βελτιωνόμαστε. Περπάτημα στις στέρνες. Ταλαντώσεις όπως λέμε ένα φλαμέγκο. Κρατάει εκεί πέρα το ένα πόδι σταθερό και το άλλο το πόδι έρχεται μπροστά πίσω. Έτσι. Βλέπετε μία εδώ, μία μπροστά και πάει λέγοντας. Και τελειώνει βηματίζοντας επί τόπου σε χαλαρό ρυθμό για 1-2 λεπτά και κατόπιν πραγματοποιεί όλες τις παρακάτω διατάσεις. Μετά τις ασκήσεις χρειάζονται διατάσεις, τελειώματα στους μυς δηλαδή, για να χαλαρώσουμε εμείς. Λοιπόν, κάνουμε μια διάταση λοιπόν στο θώρακά μας, όπως βλέπετε εδώ. Κατόπιν διάταση της οπίστιας επιφάνειας του μυρού. Βλέπετε εδώ πέρα το άτομο. Έτσι, έχει το ένα πόδι τεντωμένο. Συγγνώμη. Έχει το ένα πόδι τεντωμένο και τα χέρια στο πόδι το λυγισμένο και κάνει μπροστά. Εκεί πέρα θα αρχίσει στο τεντωμένο πόδι να αισθάνεται εδώ κάτω στην κλίδωση, να αισθάνεται ένα γλυκό τεντωματάκι έως αρχιπονάκι. Έτσι, είναι ότι γίνεται η δουλειά σωστά. Εδώ πέρα διάταση του γαστροκρινίου, της γάμπας δηλαδή. Τέλος, πρέπει να καταβληθεί προσπάθεια να γίνονται αυτές οι ασκήσεις 2 φορές την εβδομάδα. Τώρα, ποιες είναι οι απόλυτες αντεδείξεις? Θα δείτε ένα σχεδόν ατελείωτο κατεβατό, το οποίο όμως θα σας εξηγήσω και στο τέλος, θα ίσως και το παρατηρήσετε και εσείς, ότι είναι, πώς το λένε, πολύ σπάνιο κάποιος να έχει όλα αυτά τα υπερβολικά πράγματα, τις υπερβολικές παθήσεις για να μπορέσει, να μην μπορέσει να κάνει γυμναστική. Πρώτον είναι μία ελεγχόμενη στιθάκη. Μετά πρόσφατο έμφραγμα. Συστολική πίεση, δηλαδή μεγάλη πίεση, μεγαλύτερη από το 18 και μικρότερη πίεση, και η μικρότερη πίεση να είναι μεγαλύτερη από το 10. Σημαντική πτώση της πίεσης κατά τη διάρκεια των ασκήσεων. Μία ελεγχόμενη ταχυκαρδία κατά την ώρα της ηρεμίας, δηλαδή τύπους πάνω από το 100.
οξία ή ασταθή καρδιακή ανεπάρκεια. Νέα είναι η ελεγχόμενη αριθμία. Σοβαρή στερεωτική παλαιοδρομική βαρκιδοπάθεια, υπερτροφική αποφρακτική καρδιομυοπάθεια, τρίτου βαθμού καρδιακό μπλοκ, οξία ορτική ανατομή, οξία μυοκαρδίτιδα περικαρδίτιδα, οξία πνευμονική εμβολή, πνευμονικό έφραγμα, εντομάτη φλεβική θρόμωση, ασταθή διαβήτη δηλαδή που δεν τον έχει ρυθμίσει με τον γιατρό του, μη ελεγχόμενες οπτικές ή αιθουσίες διαταραχές, δηλαδή διαταραχές που συμβαίνονται στα μάτια ή στο αυτί, ασθένεια συνοδευόμενη από πυρετό, υπερβολική παχυσαρκία, έτσι ώστε να μην μπορεί να σκύψει ή να κάνει τις ασκήσεις με ιδιαίτερη ευληγησία, και αποδεδειγμένη αδυναμία για συμμόρφωση στις υποδεικνυόμενες προσαρμογές στο πρόγραμμα των ασκήσεων και αδυναμία για διατήρηση της ορθίας τάσης του κορμού σε καθιστή θέση. Δηλαδή και άτομο το οποίο με τα δυσκολίας περπατάει, αλλά μπορεί όμως να καθίσει σε μια καρέκλα χωρίς να πέσει, ακόμα και αυτό μπορεί να ωφεληθεί από ασκήσεις που θα είναι ειδικά φτιαγμένες για αυτό το άτομο. Τώρα όμως τι γίνεται αν προκύψει να πέσει το άτομο? Εδώ έρχεται κάποιος κατασκευαστής και έχει φτιάξει ένα συστηματάκι σαν κορσέ, όπως θα δείτε εδώ πέρα, και έχει αυτά εδώ πέρα τα προστατευτικά. Λέγονται HIPS. Είναι μια τεχνολογία που χρησιμοποιείται στην κεντρική και βόρεια Ευρώπη, στις ΗΠΑ, και έχει αξιολογηθεί θετικά στα εργαστήρια ερευνών της Ελβετίας. Πληροφοριακά, να σας πω ότι η εταιρεία αντιπρόσωπος υπάρχει και εδώ στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος, στη Θεσσαλονίκη. Συνήθως στα πεσήματα, εκείνο που σπάει είναι εδώ, ο γοφός. Είναι το διατροφαντήριο ή το υποκεφαλικό κάταγμα του ισχύου, όπως λέμε. Φορώντας λοιπόν αυτό το πραγματάκι που είναι σαν κορσέ προστατευτικά, έχουμε μια αυξημένη προστασία. Λοιπόν, αυτή είναι η εταιρεία, τα τηλέφωνά της. Τον Ιούνιο του 1990 ήταν μια διάρκεια μάλλον από το 85 μέχρι το 92, όπου ο Μιλόν είχε μαζέψει κάποια άτομα και τους έκανε γυμναστική, αλλά όχι αυτή τη γυμναστική που σας λέω για σήμερα, τη γυμναστική, την απλή γυμναστική, στο δάσος, επάνω, αν θυμάστε, στη Λιγνούλα που ήταν με καλούφαρα. Τους μάζευα λοιπόν εκεί πέρα, το καλοκαίρι. Το χειμώνα κάναμε συνήθως σε μια αίθουσα του πνευματικού κέντρου. Λοιπόν, κράτησε για 7 χρόνια αυτό το πρόγραμμα γυμναστικής. Μετά, λόγω προβλημάτων υγείας, λόγω υποχρεώσεων των ηλικιωμένων με τα εγγόνια τους κτλ., σιγά σιγά και λόγω αυξημένης δουλειάς δικιάς μου, το πρόγραμμα αυτό σταμάτησε. Εδώ είναι τώρα κάποιες συνομήλικες σας πάνω κάτω, οι οποίες παίρνουν μέρος στο πρόγραμμα που κάνουμε τώρα κάτω, στο κάτω καπί. Και ευελπιστούμε ότι έχει ξεκινήσει από το 2012 το πρόγραμμα και ευελπιστούμε ότι θα κρατήσει. Τώρα το πόσο εξαρτάται από εσάς. Σημειωτέων ότι εσείς επιθυμούμε για το καλό το δικό σας να είσαστε αγγελιοφόροι ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει αποτελεσματικά να προλάβετε το πέσιμο. Και αν όποιοι γίνεται κάποια στιγμή δεν το προλάβετε, τουλάχιστον να έχετε τις λιγότερες πιθανές απώλειες. Απώλειες που θα είναι και για σας τους ίδιους, έτσι, και για την οικογένειά σας και για το, επιτρέψτε μου και συγγνώμη αν παρεξηγηθώ από μερικούς, το ανύπαρκτο σύστημα υγείας μας. Βλέπετε ότι οι ασκήσεις δεν είναι δύσκολες, έτσι. Δεν επιθυμούμε να κάνετε αυτό. Λοιπόν, η κυρία που βλέπετε είναι Αγγλίδα, 86 χρονών παρακαλώ. 86 χρονών, στα γιάντα της ήταν βέβαια γυμνάστρια. Λοιπόν, η κυρία λοιπόν όπως αυτή, σε όλη αυτή τη διάρκεια της ζωής της, δεν σταμάτησε να ασχολείται με τον εαυτό της, με το σώμα της. Εάν ήταν γυμνάστρια απλώς
και τη γυμναστική την έκανε όσο καιρό δίδασκε τη γυμναστική και μετά σταματούσε, σίγουρα όχι αυτά, αλλά ούτε τα μισά από αυτά δεν μπορούσε να κάνει. Επειδή όμως θέλησε να διατηρηθεί η ικανότητά της και στα γεράματά της, γι' αυτό συνέχισε και μπορεί να κάνει αυτό. Εμείς δεν θέλουμε να σας κάνουμε έτσι. Θέλουμε απλά να σας βοηθήσουμε και εγώ και ο συνάδελφος ο Βαγγέλης ο Ανατσατιανέος, ο οποίος είναι στο ΚΑΠΗ της Νέας Χαλκιδόνας, να σας βοηθήσουμε έτσι να προλάβετε τα πεσήματα. Τελειώνοντας, θέλουμε να πούμε ότι ο άνθρωπος δεν σταματά, όπως είπε ο Μπέρναρντ Σόου, ο μεγάλος αυτός άντρας πνευματικός, δεν σταματά να παίζει, εγώ το έχω παραφράσει λιγάκι, να ασκείται, επειδή γερνάει. Ο άνθρωπος γερνάει επειδή σταματάει να παίζει, να ασκείται δηλαδή. Όπως είναι σίγουρο ότι υπάρχουν και άλλοι μέθοδοι αντιμετώπισης του προβλήματος του πεσήματος, είναι εξίσου σίγουρο ότι ο κάθε ένας από εμάς πρέπει να βάλει το λιθαράκι του για να μειωθεί αυτός ο κίνδυνος για το καλό του υποψήφιου για πτώση, της οικογένειάς του και του κοινωνικού συνόλου γενικότερα. Επίσης είναι απαραίτητη η ύπαρξη επιστημονικής ομάδας. Γιατρός, ψυχοθεραπευτής, εργοθεραπευτής. Κάποτε είχαμε στο ΚΑΠΗ εργοθεραπευτή, εδώ και πολλά χρόνια δυστυχώς δεν έχουμε. Μια απαραίτητη ειδικότητα, ιδιαίτερα για εσάς, τους ηλικιωμένους. Νοσηλεύτρια, κοινωνική λειτουργός, επίσης χρειάζεται και ψυχολόγος. Και δεύτερον, χρειάζεται επίσης συνεργασία με τους οικείους του ηλικιωμένου. Εάν και όλα στη ζωή μας δεν είναι χρήμα, δεν μετριούνται τα πάντα στη ζωή μας σε χρήμα, εντούτοις στους χαλεπούς από τους καιρούς που ζούμε, η ανακούφιση, η χρηματική εννοώ, μέσω της πρόληψης, λαμβάνει ακόμα μεγαλύτερη σημασία. Στόχος των εργαζόντων στα ΚΑΠΗ είναι να σας βλέπει κύριες και κύριοι έτσι, χαρούμενους, όχι καταθλιπτικούς. Προσπάθειά μας, ανεξάρτητα αν θα τα καταφέρουμε τελικά ή όχι, είναι να σας βλέπουμε έτσι, γελαστούς, αισιόδοξους, εσάς που έχετε περάσει τόσα στη ζωή σας και παρόλα αυτά συνεχίζετε έτσι με το κεφάλι πιστεύω ακόμα ψηλά. Θέλω τελειώνοντας να ευχαριστήσω κάποιους ανθρώπους. Επειδή στη ζωή μας τίποτα δεν γίνεται από έναν μόνο. Έτσι, χρωστάμε σε κάποιους ανθρώπους ένα ευχαριστώ, σαν ελάχιστο φόρο τιμής. Είχα τη χαρά και την τιμή λοιπόν να γνωριστώ με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι με βοηθήσανε για πολλά χρόνια και μου δώσανε και όθηση να ασχοληθώ τώρα με το πρόγραμμα αυτό. Ένας από αυτούς είναι ο συνάδελφος και πολύ καλός φίλος και μέλος του Διοικητικού Συλλόγου του Πανελλήνιου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής του 22ου Συνεδρίου του Πανελλήνιου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών και φυσικοθεραπευτής στο ΚΑΠΗ Ηλιούπολης, ο κύριος Τρίφωνας Παπαγέωργας. Ένας εξαιρετικός φίλος και συνάδελφος. Δεύτερον, ευχαριστίες πολλές χρειάζεται να δώσω και στην κυρία που βλέπετε στην οθόνη, την καθηγήτρια, την Σκοτσέζα, τον Σκέλτον, η οποία αρκετά χρόνια μου συμπαρίσταται και με βοηθάει σε ό,τι προσπαθώ να κάνω εδώ στο ΚΑΠΗ για το καλό το δικό σας. Είναι εξειδικευμένη στα προβλήματα ισορροπίας στην τρίτη ηλικία και πάνω σε αυτή τη βάση έχω την αμέριστη βοήθειά της. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον πρόεδρο του ενιαίου φορέα, κύριο Παΐδα, και τον υπεύθυνο του ΚΑΠΗ, κύριο Χριστοδουλίδη, για την προσπάθεια αυτή που κάνω τώρα με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Τους καλούς συναδέλφους του ενιαίου φορέα και τις καλές συναδέλφους, γιατί η συνδρομή τους και η στήριξη τους στην προσπάθεια αυτή που κάνουν και κυρίως με έντυπο υλικό που είχε μοιραστεί προηγούμενα στη Νέα Φιλαδέλφια από άκρου σ' άκρο. Τις συναδέλφους στο ΚΑΠΗ, οι οποίες εξυπηρετούν και εσάς καθημερινά, τις βλέπετε καθημερινά και ιδιαίτερα τώρα στο ΚΑΠΗ εδώ πέρα για την πραγματοποίηση της σημερινής συγκέντρωσης. Τον πολύ καλό μου συνάδελφο και φίλο, κύριο Ανατσατιανό Ευάγγελο, που άμεσα ανταποκρίθηκε ως εκπαιδευτής και εκείνος στην εφαρμογή του προγράμματος στην περιοχή της Νέας Χαλκιδόνας. Την κοινωνική λειτουργό του ΚΑΠΗ, κυρία Γιώτα Μακρύ, η οποία με όθησε να ασχοληθώ και στο ΚΑΠΗ με το θέμα που είχα αρχικά
προορίσει μόνο για το 22ο Πανελλήνιο Συνέδριο Φυσικοθεραπευτών. Επίσης θέλω να ευχαριστώ 3 κυρίες με το Κ κεφαλαίο, οι οποίες είναι και εμπνεύστριες του θεσμού των ΚΑΠΗ στην Ελλάδα, γιατί χάρη αυτών των ερευνών τους, των μελετών, των προτάσεων και προσπαθειών τους ξεκίνησε και υπάρχει αυτός ο θεσμός το ΚΑΠΗ, στο οποίο βρισκόμαστε εγώ σαν εργαζόμενος σαν μέλη το ΚΑΠΗ. Αυτές οι κυρίες είναι η κυρία Αμυρά Άννα, η κυρία Έφη Γεωργιάδου, η οποία πριν από λίγα χρόνια δυστυχώς συγχωρέθηκε, και η κυρία Αφροδίτη Τεπέρογλου, η οποία είναι και συντοπίτησά μας, είναι ο λόγος, και η οποία πραγματικά έχει βοηθήσει πάρα πολύ με τις έρευνές της και αυτή στο θεσμό των ΚΑΠΗ. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συνέδραμαν την προσπάθεια αυτή και τους βλέπετε εδώ, και βέβαια σίγουρα εσάς οι οποίοι σήμερα με προσοχή παρεμβρίσκεστε εδώ και ακούτε αυτά τα οποία σας είπα. Σας ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ όλους.